Δεν μπορείς να αγαπήσεις πραγματικά κάποιον αν δεν έχεις πρώτα αγαπήσει τον εαυτό σου. Εάν δεν έχεις πρώτα συμφιλιωθεί με τη μοναξιά σου. Αν φοβάσαι τη σιωπή, θα ψάχνεις την αγάπη για να αποδράσεις. Για να αποδράσεις από το φόβο να μείνεις μόνος σου. Έτσι λοιπόν συμβιβάζεσαι σε σχέσεις. Αλλά η αγάπη δεν είναι η λύτρωσή σου από τη μοναξιά. Είναι η συνάντηση δύο ψυχών που δεν φοβούνται να σταθούν μόνοι, αλλά επιλέγουν να είναι μαζί.